Λίμνη Κερκίνη. Ένας πανέμορφος τόπος σε προσκαλεί να τον ανακαλύψεις. «40 χιλιόμετρα από την πόλη των Σερών, βορειοδυτικά του νομού, ο υγροβιότοπος της Κερκίνης, περιτριγυρισμένος από τα βουνά του Πέλες και των Κρουσίων, αποτελεί μια υπέροχη φυσική έκταση με κέντρο τη λίμνη Κερκίνη. Η λίμνη δημιουργήθηκε από ανθρώπινη παρέμβαση όταν το 1932 χτίστηκε το πρώτο φράγμα στο Στριμώνα, στο χωριό Λιθότοπο, και σταδιακά εξελίχθηκε στη σημερινή της μορφή. Η περιοχή που έχει ανακηρυχθεί Εθνικό Πάρκο είναι ένα από τα ομορφότερα μέρη της Ελλάδας και από τα καλύτερα σημεία της Ευρώπης για την παρατήρηση 300 περίπου ειδών πουλιών. Η πλούσια ορνηθοπανίδα της Κερκίνης προσελκύει επισκέπτες από όλο τον κόσμο, αφού πάνω από 10.000 πουλιά φιλοξενούνται στα νερά της οποιαδήποτε εποχή του χρόνου. Τα περισσότερα από αυτά είναι σπάνια και προστατευόμενα. Κάποια ζουν και αναπαράγονται στη λίμνη, ενώ άλλα την επιλέγουν ως τόπο διαμονής κατά την αποδίμησή τους σε άλλες χώρες. Εκτός από τα πουλιά, η λίμνη Κερκίνη φιλοξενεί πολλά ακόμη είδη ζώων, ψαριών αλλά και αμφίβιων, ενώ στην πλούσια χλωρίδα της έχουν καταγραφεί περισσότερα από 600 είδη φυτών. Εδώ βρίσκεται η μεγαλύτερη αποικία από νεροβούβαλους στην Ελλάδα, από όπου παράγεται και ο φημισμένος καβουρμάς Κερκίνης, εκλεκτό έδεσμα για όλους τους καλοφαγάδες. Όμως η περιοχή προσφέρεται και για πολλές ακόμη εναλλακτικές δραστηριότητες στη φύση. Πεζοπορία, ιππασία, ποδηλασία, ψάρεμα και άλλα θα σας χαρίσουν στιγμές δράσης και θα μετατρέψουν το ταξίδι σας στη λίμνη Κερκίνη σε μια εμπειρία που θα θυμάστε για πάντα. Η ομορφιά της Κερκίνης με το παραλίμνιο δάσος από άγριες ιτιές, τα νούφαρα, τις περιοχές της υδρόβιας βλάστησης, οι αξιόλογες τουριστικές υποδομές που έχουν δημιουργηθεί, η εξαιρετική τοπική κουζίνα, αλλά και η ζεστή φιλοξενία των κατοίκων της περιοχής εγγυώνται μια απολαυστική απόδραση σε ένα πραγματικό θησαυρό της φύσης, ιδανικό προορισμό για όλες τις εποχές του χρόνου. Λίμνη Κερκίνη, νομός Σερών. Η ομορφιά είναι στη φύση μας.